Πού είσαι? Εκεί μέσα πέταξε ρε μαλάκα. Την είδες, την έβλεπες τη σκύλα? Η σκύλα φερμάρισε σε σένα πάνω. Εκεί μέσα φέρμαρε η σκύλα. Και η μπεκάτσα πέταξε εκεί πάνω. Δεν ξέρω, ούτε καν την είδα. Έλα πιο εδώ να τη βοηθήσουμε. Η μπεκάτσα πέταξε κάπου εδώ μέσα, εκτιμώ. Και την τουφέκισα κάπου εδώ. Κάπου εδώ. Έλα λίγο πιο δεξιά. Μου φαίνεται. Μίτσο. Το ένα είναι πολύ μακριά. Εκεί την έριξα πάνω. Εδώ δεξιά την τουφέκισα. Τι τώρα, δεν ξέρω πού την τουφέκισα. Εδώ, ας πούμε εκεί πάνω, κάπου εδώ μέσα την έριξα και πιστεύω εκεί μέσα είναι η πορεία της. Δηλαδή, αν έπεσε... Να την έπεσε! Έπεσε! Αγόρι μου! Μαλάκα, είμαι μεγάλος γιγαντάς. Νάτι, δεν σε είπα. Κοίτα περπάτημα ρε παιδιά που κάνει ρημάδα. Νάτι, έλα εδώ. Την έπιασε σκύλα. Μπράβο. Φλαράκι. Δώσ' μου συγχαρητήρια, έτσι. Έλα κορίτσι μου, έλα εδώ. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο κορίτσι μου. Έλα, έλα κορίτσι. Άστε.